Σε αυτή την ενότητα θα μιλήσουμε για τη μηχανική. Η γεωργία απαιτεί μια σημαντική ποσότητα μηχανικής, η οποία ασχολείται με την κατασκευή και τη λειτουργία αγροτικών μηχανημάτων, την τοποθέτηση και τον σχεδιασμό των αγροτικών κτηρίων, την αποστράγγιση των αγροκτημάτων, τη διαχείριση του εδάφους και τον έλεγχο της διάβρωσης, την παροχή νερού και άρδευση, την ηλεκτροδότηση της υπαίθρου και την επεξεργασία της γεωργικής παραγωγής. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα του πιο χρησιμοποιούμενου μηχανικού εργαλείου. Μία μέθοδος αυτοματοποιημένης άρδευσης. Ένα αυτοματοποιημένο σύστημα άρδευσης είναι αυτό που λειτουργεί με ελάχιστη έως καθόλου χειροκίνητη εισαγωγή, εκτός από την παρακολούθηση. Με τη βοήθεια χρονομέτρων, αισθητήρων, υπολογιστών ή μηχανικών συσκευών, σχεδόν κάθε σύστημα μπορεί να αυτοματοποιηθεί. Αυξάνει την αποτελεσματικότητα της άρδευσης και ταυτόχρονα απελευθερώνει τους εργαζομένους για να επικεντρωθούν σε άλλα κρίσιμα αγροτικά καθήκοντα.